Ο Εμίλιος Έδεν τον Ιούλιο του 1997 συμμετέχει στο συμπόσιο της 70ης επετείου των Δελφικών Εορτών. Εκεί, στο Ευρωπαϊκό και Πολιτιστικό Κέντρο των Δελφών, παρουσιάζει για πρώτη φορά το όραμά του, το οποίο βασίζεται στην δελφική ιδέα με καινούριους στοχασμούς και προεκτάσεις. Συναντιέται με την Άννα Σκυλιανού, η οποία καταθέτει τη συμπαράστασή της στο όραμα και γνωρίζει τον εγγονό του Άγγελου Σκυλιανού, καθώς και τη δυσεγγώνα του. Μοιράζεται τις στιγμές και τις σκέψεις του με τους αγαπημένους και τους φίλους του και οραματίζεται την πραγμάτωση του παντοτινού του στόχου, του ελληνικού οράματος. Από μικρό παιδί διαμόρφωνα μέσα μου το ελληνικό όραμα. Σε αυτή την παγκόσμια κρίση αξιών να συμπλέψουμε όλοι με παντός είδους δυνάμεις. Όπως πολύ εύστοχα παρατήρησε ο μεγάλος Γιάννης Τσαρούχης, προλογίζοντας το έργο του, τι να πει κανείς για έναν που είναι ερασιτέχνης στο επάγγελμα, την ιατρική και επαγγελματία στη ζωγραφική. Να αγαπάς την ευθύνη, λέει ο Καζαντζάκης. Να λες, εγώ μοναχός μου έχω χρέος να σώσω τη γης. Αν δεν σωθεί, εγώ φταίω. Γεννήθηκα στην πόλη. Το σχολείο μου και η οικογένειά μου μεγέθυναν την επαφή μου με την παράδοση. Είμεθα όλοι από την ίδια ψυχή. Το όραμα μπορεί να σου καθορίσει στόχους. Από μικρό παιδί διαμόρφωνα μέσα μου το ελληνικό όραμα. Οι πραγματικές αξίες του ελληνισμού υπάρχουν. Χρειάζεται όμως ένα σχέδιο, όπου θα περιληφθεί όλο το ελληνικό όραμα. Η ανθρωπότητα πρέπει να αντλήσει ιδέες από τις πηγές της, από τις πηγές της ιστορίας της, να επιτευχθεί προσέγγιση των λαών μέσα από το ελληνικό όραμα. Στις μέρες μας απειλούνται αξίες. Ο ελληνισμός, ο οικουμενικός ελληνισμός είναι σε κίνδυνο. Τι θα μπορούσε να ενώσει τη νεότητα με το λαό μας, τις μοναδικές αξίες που απέμειναν? Το Απολλώνιο πνεύμα, αυτό που φώτισε κάθε άτιο και μεγάλο, θα μας οδηγήσει στο βαθύτερο ιστορικό εαυτό μας και θα μας απομακρύνει από τα διέξοδα. Με την έννοια αυτή, η ίδρυση ενός παγκόσμιου συμβουλευτικού οργανισμού με τη συμβολή του πνεύματος θα οδηγήσει την ανθρωπότητα σε αξίες. Ο Θεμιστοκλής αναγνώρισε την τεράστια σημασία που έχουν τα ξύλινα τείχη για την επιβίωση της Ελλάδας. Η σημερινή Ελλάδα έχει ύψιστη σημασία με τους ωραιότατους σχηματισμούς των νησιών της. Στο Αιγαίο μπορεί να επεκταθεί το Απολλώνιο όραμα, αλλά με ποιες αξίες και ποιες αρχές θα επανδώσουμε αυτήν την ιδέα? Πρώτον, με πλωτά κέντρα, καράβια, σε μια πλωτή αμφικτιονία που θα φιλοξενούνται εκθέσεις φαντουργίας, λαϊκής βιοτεχνίας, άγκυοπλαστικής, καθώς και παρουσίας της λαϊκής μας παράδοσης με χορούς και λαϊκά άσματα. Σκοπός θα είναι η εκπαίδευση, με προορισμό την υγεία και τον πολιτισμό. Θα υπάρχουν ομάδες συντονισμού, βασικές ιδιότητες ιατρών, οργάνωση διαλέξεων, μουσικών και εικαστικών εκδηλώσεων. Δεύτερο, σαν μια προέκταση είναι ένα νησί ή μια βραχονησίδα σε ωραιότατους γεωδετικούς και γεωμετρικούς σχηματισμούς, όπου μπορεί να γίνει προσέγγιση Ανατολής και Δύσης. Ένας άλλος λόγος είναι η εγκατάλειψη των ακριτικών νησιών μας, τα οποία στερούνται υγειονομικής περίθαλψης, χωλένουν εκπαιδευτικά και πολιτιστικά, παραδείγματος χάρη η Κύλος και το Καστελόριζο. Η επιλογή, κατά την άποψή μου, ενός νησιού
μας απομακρύνει από την ασυδοσία της εποχής μας και μας οδηγεί στην απολώνια ηθική. Στα ιερά τρίγωνα που νοητά ενώνουν τα νησιά με τους Δελφούς, την Ελευσίνα, τη Δήλο και τη Σαμοθάκη. Μπορούν να τηρηθούν ακόμη και τα αρχαϊκά πρότυπα εκπαίδευσης. Το Ορφικό Κέντρο Μελέτης θα απαρτίζεται από καθηγητές που θα είναι υποχρεωμένο να επαγρυπνεί πάνω στη σύγχρονη ιστορία με ένα μόνιμο συμβουλευτικό κέντρο εκπαίδευσης, μόνιμο συμβούλιο εποπτείας των ακριτικών νησιών, με σκοπό την επικοινωνία με Έλληνες και απόδημους και ξένους. Συμβούλιο Συντονισμού Εορταστικών Εκδηλώσεων και Συνεδρίων, με σκοπό να κοιτάξει επιτέλους ο κόσμος στην Ελλάδα με το σεβασμό που της προσήκει. Τα οράματα πρέπει να ξαναεφευρεθούν. Ό,τι απομακρύνεται μέσα στην ύλη μικραίνει, ενώ ό,τι απομακρύνεται μέσα στο όραμα μεγαλώνει. Τα οράματα έχουν πτυχές τέχνης, γιατί η τέχνη είναι όραμα. Στο όραμα συνυπάρχει ο μύστης και ο εργάτης. Με το όραμα εισχωρούμε σε ένα κόσμο που απαλύνει το θάνατο. Ο αγωνιστής ενός οράματος θέλει να πείσει και να αντισταθεί. Το όραμα έρχεται σαν ανταμοιβή της τόλμης. Το όραμα δεν θέλει να ζήσει και να πεθάνει σε ένα άτομο. Θέλει να διασχίσει το χρόνο και να εδραιώσει την αξία του πάνω σε πανανθρώπινα ιδανικά. Οι εχθροί μου είναι οι παραπλανόμενοι φίλοι μου, έλεγε ο Πυθαγόρας. Κατά το δέος του Προμηθέα, σε αυτήν την παγκόσμια κρίση αξιών, να συμπλέψουμε με παντός είδους δυνάμεις. Μες στα ραπίσματα της βροχής, ιστορικό σύμβολο υπερπόντιων αξιών, η Ελλάδα, το μεγάλο ανέμισμα των καιρών, κινδυνεύει. Στόχος μας είναι ένα ορφικό κέντρο μελέτης ελληνικών αξιών, το οποίο θα απαρτίζεται από καθηγητές και θα είναι υποχρεωμένο να επαγρυπνεί πάνω στη σύγχρονη ιστορία και να συγκεντρώνει τα πνευματικά ρεύματα υπέραναν των σκοτεινών φανατισμών προς μια αιστεία παντογνωσίας και αυτογνωσίας. Ένα μόνιμο συμβουλευτικό κέντρο εκπαίδευσης. Ένα μόνιμο συμβούλιο εποπτείας των ακριτικών νησιών με σκοπό την επικοινωνία και την αναμόρφωση με διάφορους μοιημένους Έλληνες και ξένους. Ένα συμβούλιο συντονισμού εορταστικών εκδηλώσεων και συνεδρίων, εορτές όπου αγκαλιάζουν όλο το γήινο μύθος ένα πνευμαγνό και φιλόξενο. Προσπάθεια για την ανέβρεση λίγων αλλά πραγματικά λυτρωμένων ανθρώπων της εποχής μας. Σήμερα παραποτέ είναι η στιγμή για μια παγκόσμια πνευματική ανάταση. Όλες οι επίλεκτες δυνάμεις θα πρέπει να συγκεντρωθούν σε αυτό το πνευματικό κέντρο της ανθρωπότητας. Η φράση του Νίκου Καζαντζάκη, να αγαπάς την ευθύνη, να λες εγώ μοναχός μου, έχω χρέος να σώσω τη γη. Αν δεν σωθεί, εγώ φταίω. Άρα είναι υποχρέωση και χρέος του καθενός μας χωριστά αλλά και στο σύνολο να συμβάλλουμε στη μεγάλη αυτή προσπάθεια. Σε μια εποχή που υπάρχει οικουμενική κρίση αξιών και ο άνθρωπος αντιμετωπίζει αδιέξοδα και παγίδες πανταχώθεν. Κάνω έκκληση στις φωτεινές πνευματικές και οικονομικές δυνάμεις του ελληνισμού και φιλελληνισμού εντός και εκτός της ελληνικής επικράτειας να ενεργοποιηθούν τώρα που οι συμπληγάδες του σκότους απειλούν την πατρίδα του Ορφέα. Μέσα στα ραπίσματα της βροχής, ιστορικό σύμβολο υπερπόντιων αξιών η Ελλάδα. Το μεγάλο ανέμισμα των καιρών κινδυνεύει. Το όραμα περιγράφει το δίκαιο, όπου αυτές τις ώρες παραγωνίζεται, μαστιγώνεται και σταυρώνεται στην ελληνική γη μου. Μέσα από τους δικούς μου στίχους νιώθω την ανάγκη να εκφραστώ. Νιώθω την ανάγκη να εκφράσω το δικό μου παράπονο. Σήμερα ξεκίνησα να γράφω στη βροχή. Του ρώτα πώς περνώ, βρέχει στη Βάρκηδα. Μεγάλος πόνος. Έχει γονατίσει η Ελλάδα. Μια παγερή παύση έχει πέσει σαν τη βαριά μιλόπετρα. Τα πουλιά δακρυσμένα με ταπεινωμένα πετάγματα πάνω από τη διδωμένη θάλασσα.
Έχει γονατίσει η Ελλάδα. Έχουν γονατίσει την Ελλάδα μπροστά στην περηφάνεια και τη δόξα της. Τα βάναυσα CD, οι βάρβαρες φωνές αχαριστίας και της ταπείνωσης κυκλώνουν από παντού, φουσκώνουν από λάσπη, θυμό και αίμα. Γι' αυτό αποσπερνώ τον πόνο μου κάθε που ξημερώνει με αυτήν που κουβάγια στην καρδιά μου. Σήμερα βρέχει. Βρέχει πολύ. Είμαι εγώ το ριζικό μου. Διόσκουρος, ασεβής και προδομένος αφού του έφυγα. Τώρα στέκομαι πίσω από το τζάμι ανθρώπινος και ευτυχημένος. Κλαίω με τις δύο παράδες μου. Οι σημερινοί Έλληνες είναι αστικοί πετεινοί, κρεμασμένοι από μυθικά λάβαρα. Ο κακοτράχαλος νησιώτης με τη χοντρή του πατούσα επαναλαμβάνεται μετρώντας τον ίσιο του στο μύθο. Η ελάσσον ανθρώπινη του ύπαρξη και η σεξουαλική του ταλάντευση έχουν αιώνες παρεπτροπής, όπως τα βιαστικά ορνηθοσκαλίσματα του Μαγιακόφσκι με το διαφορετικό αντάρτε στη λίμνη των κύκνων του Τσαϊκόφσκι. Φίλοι μου, αυτή είναι η Ελλάδα που ζούμε σήμερα. Αηδόνι, ποιητάρης θαλασσινής ανατένισης, σαν ξεροπήγαδο σκαμμένο στο χώμα. Αυτή την Ελλάδα ζούμε σήμερα, σε μια νύχτα λυρισμού γεμάτη θύμησες πειρατικές και αχάριστες συνόμες. Σε αυτήν την Ελλάδα το Κοινοβούλιο διακηρύσει την πράσινη ανάπτυξη μέσα σε μαυρισμένα γάλματα και φράγκικους μπερέδες. Τώρα που με πνίγει το βυζαντινό παράπονο, τώρα που το ψυχριδωτό αίμα της δομιοσύνης είναι στα χέρια των Φράγκων, τώρα λέω που στη θέση της μετάνοιας έχετε η επιβράβευση Τσίτας, τώρα ας παίζουν τα μελοδράματα της Σκάλα του Μιλάνου. Ολίγο με ενδιαφέρουν. Εγώ γνωρίζω τα χώματα της γης μου από τα λησοδεμένα ρήτρα των Βρυξελών, του Βερολίνου, ως τα ηλίσια πεδία. Γνωρίζω τη βάση των καθολικών εσταυρωμένων, των Ιουδαίων δανειστών, κρεμασμένοι σε γοτικές λόγχες να κυματίζουν πάνω από τη γη μου. Ο παλαιολόγος ψυχοραγεί με το κυτρινιασμένο τοπάριο της Κασιανής στα παγωμένα του δάκτυλα και στέκεται ψηλά στα τείχη κρέμοντας μονολογεί. Ιησού Χριστέ, τι κρύο κάνει εδώ πέρα στις επάρξεις. Άραγες η αρετή και η ανδρεία μπορεί να ενταχθεί μετά θάνατον. Εδώ τελειώνει το δικό μου παράπονο, τυραννισμένο από τις δικές μου ενοχές, καταδικασμένο από τα δικά μου παντελόνια. Ελλάδα, φυλάξου από τη σιωπή, φυλάξου από τη δημοκρατία σου, φυλάξου από τους νεκρούς σου. Ελλάδα, φυλάξου από το μέλλον σου, φυλάξου, φυλάξου, φυλάξου. Όμηρος θαλής Ηρόδοτος και Σχήνης, Σόλων Σοκράτης Σοφοκλής, Καβάφης και Ευρυπίδης, Πίνδαρος Πλάτων Πλήθωνας Κάλβος και Καζαντζάκης, Ερατοσθένης Ηράκλητος Εφέρης Καριωτάκης, Γκάτσος Ελίθης Αξελός Παπαδιαμάντης Ζέη, Αναγνωστάκης Κούμας Κούν Μάτες Ισοριγένης, Σικελιανός και Παλαμάς Γαζής και Αριστοτέλης, Παπαντονίου Γιαναράς Βρετάκος Καμπανέλης, Μαβίλης Σεβαστίκογλου Ξενόπουλος Διογέννης και Μυριβίλης Πιτακός Δροσίνης Δημοσθένης, Επίκουρος Ισίωδος Γρυφάρης Καβαδίας, Αναξαγόρας Αρίσταρχος Βενέζης και Γοργίας.